Ένας χρόνος συμπληρώνεται με τον Τραμπ ξανά στο τιμόνι των ΗΠΑ και αυτά είναι τα σημαντικότερα γεγονότα που σφράγισαν τους πρώτους 12 μήνες της δεύτερης θητείας του. Στις 20 Ιανουαρίου, ο Ντόναλντ Τραμπ ορκίζεται 47ος πρόεδρος των ΗΠΑ και κάνει λόγο για μια ιστορική πολιτική επιστροφή. Στην ομιλία του δεσμεύεται να πολεμήσει τη woke κουλτούρα, να αποκαταστήσει την ελευθερία του λόγου και να επεκτείνει την αμερικανική επικράτεια. Η παρακμή της Αμερικής τελείωσε, θα πει χαρακτηριστικά. Ο Τραμπ θα κάνει αμέσως πράξη την προεκλογική του υπόσχεση για μαζικές απελάσεις μεταναστών και στις 24 Ιανουαρίου θα ξεκινήσει η επιχείρηση Σκούπα. Κηρύσσει εθνική κατάσταση έκτακτης ανάγκης, στέλνει στρατό στα σύνορα και αναστέλει το πρόγραμμα για τους πρόσφυγες. Στις 4 Φεβρουαρίου, μετά τη συνάντησή του με τον Μπενιαμίν Νετανιάχου, ο Ντόναλντ Τραμπ δηλώνει ότι οι ΗΠΑ θα αναλάβουν την ευθύνη της Γάζας, θα εκτοπίσουν τους κατοίκους της και θα μετατρέψουν τη λωρίδα σε ριβιέρα της Ανατολικής Μεσογείου. Οι δηλώσεις του προκαλούν διεθνή κατακραυγή. Στις 4 Μαρτίου ανακοινώνεται η υποψηφιότητα του Αμερικανού Προέδρου για το Νόμπελ Ειρήνης, με αιτιολογία την προσπάθειά του για επίτευξη ειρήνης στη Μέση Ανατολή. Ωστόσο, παρά τον διακαή πόθο του να το αποκτήσει, το βραβείο θα απονεμηθεί στις 10 Οκτωβρίου στη Μαρία Κορίνα Ματσάδο, ηγέτιδα της αντιπολίτευσης της Βενεζουέλας. Μάλιστα, η ίδια στις 15 Ιανουαρίου θα παραδώσει το βραβείο στον Αμερικανό Πρόεδρο ως ένδειξη σεβασμού και αναγνώρισης, όπως θα πει, για τη δέσμευσή του για ελευθερία στη Βενεζουέλα. Ο Τραμπ ανακοινώνει αμοιβαίους δασμούς σε δεκάδες χώρες με ποσοστά από 10 έως 49%. Ονομάζει τη 2η Απριλίου ημέρα απελευθέρωσης και επιτίθεται μεταξύ άλλων σε Κίνα και Ευρωπαϊκή Ένωση, που όπως θα πει εκμεταλλεύονται τη ΗΠΑ. Οι ανακοινώσεις του προκαλούν παγκόσμιο σοκ και κράχ στο χρηματιστήριο. Στις 14 Απριλίου, η κυβέρνηση Τραμπ παγώνει τη χρηματοδότηση του Χάρβαρντ και απαιτεί αλλαγές στη διοίκηση και την πολιτική ισότητα, στην οποία αποκαλεί ρατσιστική. Η κίνηση προκαλεί αναταραχές στον ακαδημαϊκό κόσμο και οδηγεί σε νομική διαμάχη. Την 1η Μαΐου, ΗΠΑ και Ουκρανία υπογράφουν συμφωνία για τα ορυκτά έπειτα από σκληρές διαπραγματεύσεις για την πρόσβαση των ΗΠΑ στους ουκρανικούς φυσικούς πόρους ως προϋπόθεση για την παροχή μελλοντικών εγγυήσεων ασφαλείας για τον τερματισμό του πολέμου. Πάνω από 5 εκατομμύρια Αμερικανοί θα βγουν στους δρόμους στις 14 Ιουνίου για να δηλώσουν την αγανάκτησή τους απέναντι στις αυταρχικές πολιτικές της κυβέρνησης Τραμπ. Εικόνες από τις μεγαλειώδεις διαδηλώσεις υπό το σύνθημα No Kings κάνουν το γύρο του κόσμου. Στις 22 Ιουνίου, οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ επιτίθενται σε 3 πυρηνικές εγκαταστάσεις στο Ιράν στο πλαίσιο της σύγκρουσης Ιράν-Ισραήλ και καταφέρνουν ισχυρό πλήγμα στο πυρηνικό πρόγραμμα της χώρας. Ο Τραμπ θα κάνει λόγο για μια θεαματική στρατιωτική επιτυχία. Ο Ντόναλντ Τραμπ ανακοινώνει στις 27 Ιουλίου εμπορική συμφωνία ΗΠΑ-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έπειτα από συνομιλίες με την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen, καταλήγουν σε δασμό 15%. Το βλέμμα ολόκληρου του πλανήτη στρέφεται στις 15 Αυγούστου στη συνάντηση του Ντόναλντ Τραμπ με τον Βλαντιμίρ Πούτιν στην Αλάσκα, με την ελπίδα να υπάρξει συμφωνία για ειρήνη στην Ουκρανία. Ωστόσο, η σύνοδος θα ολοκληρωθεί χωρίς σημαντική πρόοδο. Ο ακροδεξιός ακτιβιστής και θερμός υποστηρικτής του Ντόναλντ Τραμπ, Τσάρλι Κέρκ, δολοφονείται στις 10 Σεπτεμβρίου από ελεύθερο σκοπευτή κατά τη διάρκεια δημόσιας εκδήλωσης. Ο Αμερικανός πρόεδρος κατηγορεί τους αντιπάλους του για την κλιμάκωση της πολιτικής βίας και ζητά καταστολή της εξτρεμιστικής αριστεράς. Από την 1η Οκτωβρίου έως τις 12 Νοεμβρίου 2025, η ομοσπονδιακή κυβέρνηση των ΗΠΑ θα βρεθεί σε καθεστώς shutdown λόγω αδυναμίας του Κογκρέσου να εκρίνει το προϋπολογισμό για το 2026. Προκαλείται χάος στις αερομεταφορές, 900.000 υπάλληλοι τίθενται σε αναστολή και 2 εκατομμύρια Αμερικανοί εργάζονται άνευ αποδοχών. Ο Ντόναλντ Τραμπ ηγείται τη συμφωνία εκεχηρία στη Γάζα και ανταλλαγή ομήρων μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς που υπογράφεται στις 9 Οκτωβρίου. Ωστόσο, μέχρι και σήμερα η συμφωνία αυτή θα παραβιαστεί δεκάδες φορές. Μετά από έντονες πιέσεις, ο Ντόναλντ Τραμπ υπογράφει στις 20 Νοεμβρίου νόμο που απαιτεί την δημοσιοποίηση του φακέλου του Τζέφρι Επστάιν. Η υπόθεση έχει μετατραπεί σε αγκάθι για τον Αμερικανό πρόεδρο, ο οποίος έχει κατηγορηθεί επανειλημμένος για τη φιλία που τον συνέδεε με το Σύμβουλο Επενδύσεων. Ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι ανακοινώνει στις 2 Δεκεμβρίου πως ΗΠΑ και η Ουκρανία κατέληξαν σε ένα σχέδιο 20 σημείων για τον τερματισμό του πολέμου μετά από διαπραγματεύσεις. Το αρχικό σχέδιο 28 σημείων που είχαν κοινοποιήσει οι ΗΠΑ και προέβλεπε μεταξύ άλλων παραχωρήσεις εδαφών και μόνιμη αποχή από το ΝΑΤΟ, είχε προκαλέσει αντιδράσεις σε Κίεβο και Ευρώπη. Έπειτα από μήνες απειλών διαστόματος Τραμπ, οι ΗΠΑ εξαπολύουν επίθεση στη Βενεζουέλα στις 3 Ιανουαρίου και συλλαμβάνουν τον Νικολάς Μαδούρο. Ο πρόεδρος της χώρας οδηγείται στο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο του Μανχάταν, καθώς κατηγορείται για εμπλοκή σε κύκλωμα διακίνησης ναρκωτικών, συνεργασία με εγκληματικές οργανώσεις, τρομοκρατία και διαφθορά. Μετά από 12 μήνες κρίσιμων αποφάσεων και παράτολμων κινήσεων, το μέλλον παραμένει αμφίβολο. Η Προεδρία Τραμπ φαίνεται πως θα συνεχίσει να δοκιμάζει τα όρια της Αμερικανικής Δημοκρατίας, να προκαλεί διεθνείς αναταράξεις και να αφήνει έντονο αποτύπωμα στην παγκόσμια πολιτική σκηνή.